Το SMS της έφτασε το απόγευμα της Παρασκευής και έμοιαζε γραμμένο με κουκκίδες και υποσημειώσεις. Σάββατο, 14 ακριβώς, Σάνταρ Χάφενχέιφεν City. Φόρεμα, κομψό, Σάνταρ Σικ, μη με ντροπιάσεις. Τι θα μπορούσε να πάει στραβά? Τη στιγμή όμως που κοίταξα το κινητό, βρισκόμουν ήδη μέσα σε μια σκοτεινή αίθουσα του Landeskriminalamt του Αμβούργου, με την ομάδα μου γύρω από ένα μεγάλο τραπέζι, όπου πάνω σίγμα, έναν τοίχο προβαλόταν αόριστον ένα βίντεο από κάμερες ασφαλείας. Ένας άντρας με ένα φάκελο βαλίτσα βγαίνει από την καραζόπορτα ενός γραφειακού συγκροτήματος στην Τζάμφανστικ και κατευθύνεται προς τις σκάλες. 2 ορόφους πιο πάνω, ένας πιστοποιημένος διαχειριστής, ο οποίος επί μήνες υποστήριζε πως δεν είχε καμία σχέση με τα χρήματα, ανοίγει την πόρτα, παίρνει τη βαλίτσα και χάνεται στα σκοτεινά διαδρόμια. Το διαρκές βουητό του προβολέα, η μυρωδιά από τα κρύα φλιτζάνια καφέ, τα πρόσωπα των συναδέλφων μου να σκουραίνουν από συγκέντρωση, αυτό είναι το γκλάμα για εμένα. Και αν αναρωτιέστε αν πρέπει να πατήσετε subscribe, share ή like, πείτε μου εσείς, ποια θα ήταν η θέση σας σε αυτή την ιστορία? Οικογένεια, με ρώτησε ο Γιώνας Κέρν, σκύβοντας πάνω από το monitor. Πάντα έβαζε ερωτήσεις σαν διαπίστωση. Κυρία ξαδέρφη, του απάντησα, αυτή με το Instagram. Ένα σύντομος χαμόγελος διέγραψε τα χαρακτηριστικά του. Μια μέρα θα μου πεις τι ακριβώς κάνεις, φώναξε, ενώ ξαναγύριζε το βίντεο. Πιθανόν όχι. Κάποια στιγμή θα σου γυρίσει μπούμεραγκ. Σήκωσα τους ώμους και γύρισα στους πίνακες με αριθμούς και χρονικές φραγίδες. Μέσα σε 6 μήνες, σχεδόν 47 εκατομμύρια ευρώ είχαν περάσει από μια λυσίδα θυγατρικών, πρώτα Λουξεμβούργο, μετά Κύπρο και ύστερα πίσω στη Γερμανία. Λαμπερά, νόμιμα, με το άρωμα της εμνότητας. Η νομιμοποίηση βρώμικου χρήματος λειτουργεί όπως το άρωμα. Ψεκάζεις τόσο πολύ, ώσπου κανείς να μην καταλαβαίνει τι έκρυβαν οι πρώτες νότες. Όχι αυτό το Σάββατο, είπα και έκλεισα το τηλέφωνο. Αυτό που ο Γιώνας σου και κανείς άλλος στην οικογένεια εδώ και 7 χρόνια δεν ήξερε, ήταν πως εδώ και λίγες μόνο εβδομάδες δεν ήμουν πια στην αστυνομία, όπως συχνά απλοποιούσα. Ήμουν η διευθύντρια του Τμήματος Οικονομικών Ερευνών, αναπληρώτρια προϊσταμένη του τομέα δίωξης μεγάλων οικονομικών εγκλημάτων, ξέπλυμα χρήματος και εκτεταμένης απάτης. Έβαζα υπογραφές που άνοιγαν πόρτες, καθόριζα ποια υπόθεση θα έμπαινε πρώτη στη γραμμή, κάθισα σε τραπέζια με εισαγγελείς, το Γραφείο Τελωνειακής Δίωξης και την Ομάδα Χρηματοπιστωτικής Ανάλυσης, ζητώντας πάγωμα λογαριασμών και δέσμευση περιουσιακών στοιχείων πριν οι κατηγορούμενοι εξαφανίσουν τα λεφτά. Έδινα το σύνθημα στις συνεδριάσεις κρίσης, όταν κάποιο δικηγορικό γραφείο έδειχνε να κινείται πιο γρήγορα από εμάς. Και τώρα. Ένα Instagram meetup με τη ξαδέρφη μου, που ήθελε αληθινή λάμψη. Μα ποιος άλλος μπορούσε να δει αυτή τη λάμψη πίσω από τις κουρτίνες της ασφάλειας? Κέρδιζα τώρα την ευθύνη για ομάδες ερευνητών, ήταν η δική μου δουλειά να τους αναθέτω υποθέσεις, να τους προστατεύω και, όταν το αδρεναλινικό κύμα κυριαρχούσε, να τους κρατάω πίσω. Η προαγωγή δεν συνοδεύτηκε από λόγο εγγενείων, ούτε χειροκροτήματα, ούτε λουλούδια. Ένα λιτό, σχεδόν άψυχο τέτ στο γραφείο, ένα στεγνό χειραψία και ένα νέο κατάλογο καθηκόντων. Την άλλη μέρα, το ίδιο φλιτζάνι καφέ, ο ίδιος διάδρομος, η ίδια πίεση. Νομίζω, έτσι είναι ο κόσμος μου. Όσο μεγαλώνει η ευθύνη, τόσο αμβλύνεται η στιγμή της αναγνώρισης. Στα αρχεία εμφανιζόταν τώρα μια άλλη βαθμίδα, μισθολογική και τυπικά ανώτερη, στην πράξη, όμως, σήμαινε περισσότερες συνεδριάσεις και αποφάσεις που δεν γίνονται εύκολα μηδενικές. Οι αμοιβές μου είχα σκαρφαλώσει σε επίπεδα όπου, αν μάθαινε η θεία Κορνηλία την αλήθεια, θα έπαιρνε πόδι. Όλα αυτά, δεν ένιωθα πλούσιος. Ο πλούτος μυρίζει σαμπάνια, χειροκροτήματα, διακοπές, εγώ αναπνέω πίνακες Excel, σωρούς φακέλων και τον φόβο ότι μπορεί να έχω παραβλέψει κάτι σοβαρό, φάουλ που θα με ξυπνούσε τα βράδια. Η οικογένειά μου δεν είχε ιδέα. Στο μυαλό τους ήμουν, αυτός που δουλεύει με υπολογιστές, και εγώ τους άφηνα να πιστεύουν ακριβώς αυτό, όχι από ντροπή, αλλά για λόγους ασφάλειας και απλώς γιατί, ειλικρινά, κανείς έξω από τον επαγγελματικό μου κύκλο δεν εκτιμά τη λεπτομέρεια της επιχειρησιακής ασφάλειας. Κανόνας μου, όσο λιγότερος κόσμος ξέρει τι κάνεις, τόσο λιγότερο σε αναστατώνουν για μια απλή πληροφορία, και τόσο λιγότερος κόσμος μπορεί να σε ταγκάρει, αν τυχαίνει να στέκεσαι στο παρασκήνιο μιας δημοσίευσης. Υπήρχε και δεύτερο πλεονέκτημα, η αδρανοποίηση των προσδοκιών. Όταν σε υποτιμούν, σε ρωτούν λιγότερο, περιμένουν λιγότερο. Είναι περίεργα ήρεμο να βρίσκεσαι σε έναν χώρο, να θεωρείσαι αμεληταίος και εσύ απλώς να το αποδέχεσαι. Γνώριζα πώς να το διαχειριστώ. Στη δική μου οικογένεια, άλλωστε, το εμφανές τραβάει πολύ περισσότερη προσοχή από το ουσιαστικό, όχι παράδοση μυστικοπάθειας, αλλά παράδοση λάμψης. Η θεία Κορνηλία, δηλαδή η μαμά της Instagram ξαδέλφης μου, μπήκε πριν από 25 χρόνια σε έναν γάμο συζύγου ευκατάστατου και έκτοτε άσκησε με πάθος την τέχνη της επίδειξης. Ο άντρας της, ο Βόλκερ, διεύθυνε μια λυσίδα πολυτελών αντιπροσωπιών αυτοκινήτων από το Αμβούργο μέχρι την ακτή της Βαλτικής. Έτσι η Κορνηλία μπορούσε να μιλάει αργάζοντας την ώρα για τσάντες σου, τιμή σοβαρή επένδυση, σου έλεγε για τα κοσμήματά της, και με το που έβγαιναν τα πιάτα στο τραπέζι,
άφηνε ανεκπαίδευτο το στόμα σου με το πόσο κόστιζε εκείνο το ρολόι στον καρπό της. Η ξαδέλφη μου, η Σέλιν, κληρονόμησε αυτή την έφεση και τη μετέτρεψε σε επιχειρηματικό μοντέλο μέσα από τα social media. Στα 28 της μετρούσε 340.000 ακολούθους, την παρακολουθούσαν να παθανατίζει πάρτι σε γιότ, να αποθεώνει μπουτίκ πολυτελών οίκων και να στείνει πικνίκ φωτογραφίες με τέτοιο στυλ, που φαινόταν σαν το κλίμα ολόκληρου του κόσμου να εξαρτιόταν από το πόσο επιμελώς τοποθετημένο ήταν το παγωτό στη γωνία του κάδρου. Ήταν μια εποχή που η ευημερία είχε γίνει ο πλήρης τρόπος ζωής της, και μάλιστα, τα κατάφερνε περίφημα. Κάθε της μέρα ήταν μια ακολουθία από εντυπωσιακές εμφανίσεις και εντυπωσιακά μέρη, στα οποία συμμετείχε, πάντα με μια αόριστη ερώτηση στο στόμα της, πίσω από την οποία κρυβόταν συνήθως μια συμφωνία χορηγίας. Η ξαδέρφη μου, η Φαμπιέν, είχε επιλέξει διαφορετικό δρόμο. Είχε παντρευτεί ένα μεγιστάνα του τυριού και τώρα διοργάνωνε γευσηγνωσίες όπου οι παλαιοσιρές ζούσαν ανέμελες, μιλώντας για κοινωνική ευθύνη. Όσο οι φωτογράφοι φρόντιζαν να φαίνεται αυτή η ευθύνη όσο το δυνατόν πιο ελκυστική. Ήταν μια κωμωδία, όπου η πραγματική συναλλαγματική αξία ήταν οι γνωριμίες και όχι η καλοσύνη. Αλλά κανείς δεν τολμούσε να το πει φωναχτά. Και μέσα σε όλα αυτά, ήμουν εγώ, η Μάρα Χάινεμαν, η απογοήτευση της οικογένειας, διότι διάλεξα το κράτος αντί για μια καριέρα που θα γινόταν ευρέως αποδεκτή με ένα κυριολεκτικό νεύμα κατά τη διάρκεια ενός κοκτέιλ. Χωρίς θέση σε δικηγορική εταιρεία, χωρίς εκτελεστική θέση, χωρίς τίτλο που να άνοιγε πόρτες προτού προλάβω από καλησπέρα. Στην οικογένειά μου, η επιτυχία είναι όμικρον με τόνο, τι μπορείς να δεις. Τι ακριβώς κάνεις, είχε ρωτήσει η Κορνέλη στα Χριστούγεννα, κρατώντας το μαχαίρι της έτοιμη να αλλάξει θέμα αν χρειαστεί. Διεξάγω οικονομικές έρευνες, Ελκή, είχα απαντήσει. Το βλέμμα της έπαψε για μια στιγμή, σαν να προσπαθούσε να βρει μια κατάλληλη ετικέτα προσδιορισμού. Άρα διοικητικά μάλλον έρευνες, είχε πει τελικά με ένα λυπημένο, κόμψο χαμόγελο. Πώς φιλότιμο. Το πιο σημαντικό είναι να είσαι ασφαλής, έτσι δεν είναι. Δεν μπορεί ο καθένας να εκπληρώσει τον εαυτό του όπως η Σελίν. Εγώ χαμογέλασα και άλλαξα θέμα, αποφεύγοντας να αναφέρω ότι το πρωί εκείνης της ημέρας είχα εγκρίνει μια έρευνα που οδήγησε σε 17 συλλήψεις και σε εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ κατασχεθέντων περιουσιακών στοιχείων. Αυτή ήταν η συνταγή. Έκαναν αόριστες ερωτήσεις, αποδέχονταν αόριστες απαντήσεις και στη συνέχεια επέστρεφαν σε εκείνο που τους ενδιέφερε πραγματικά τον εαυτό τους. Μια εβδομάδα πριν από το πάρτι στο γιότ, η Κορνέλια με κάλεσε. Μάρα, αγαπημένη, είπε με αυτόν τον τόνο που μιμούνταν τη στοργή, αλλά έκρυβε έλεγχο, ήθελα απλώς να επιβεβαιώσω ότι θα έρθεις το Σάββατο. Ναι, το σχεδιάζω, απάντησα. Τέλεια. Η Σελίν θα ενθουσιαστεί. Έχει επενδύσει τόση πολλή εργασία σε αυτό το γεγονός. Ένας αναστεναγμός, και μετά η μνημονευόμενη παρατήρηση που δεν προοριζόταν σαν παρατήρηση. Ξέρεις, θα είναι πολύ αποκλειστικό. Οι φίλοι της Σελίν, μερικές επαφές της επιχείρησης του Βόλκερ, όλα πολύ γκλάμαρας. Το καταλαβαίνεις, το λέω γιατί μερικές φορές δίνεσαι κάπως πιο πρακτικά. Αυτό είναι τελείως εντάξει για τη δουλειά σου, αλλά το Σάββατο θα γίνουν πολλές φωτογραφίες. Θέλουμε να φαίνονται όλοι καλά. Μεταφρασμένη σημαίνει, μη φέρεις παρακαλώ κάτι casual. Θα ντυθώ κατάλληλα, είπα εγώ. Αυτό το ήξερα, είπε η Κορνέλια ικανοποιημένη. Και κάτι ακόμα. Θα θέλαμε όλοι να φέρουν μια μπουκάλα σαμπάνια. Κάτι ωραίο, ξεκινώντας από 100 ευρώ. Χαμογέλασα σκεπτόμενη την μπουκάλα που είχα κερδίσει με τον εαυτό μου αφού ολοκλήρωσα μια σημαντική έρευνα. Δεν ήταν σύμβολο κατάστασης, αλλά μια ήσυχη τελετή. Ήταν, κατά κάποιον τρόπο, ένα σημάδι ότι τα είχα καταφέρει χωρίς να χάσω τον εαυτό μου. Θα φροντίσω εγώ, είπα αποφασιστικά, και εκείνη μου απάντησε σχεδόν με παράπονο, δεν είναι ντροπή, αν είναι πολύ ακριβό, αγαπητέ. Καταλαβαίνουμε πώς είναι τα δημόσια ταμεία. Μπορώ να σου βρω κάτι και στέλνεις μετά με PayPal, δεν χρειάζεται να το σκεφτείς τώρα. Την ίδια ώρα που έκλεινα το τηλέφωνο, ο αδερφός μου, ο Γιώνας, σήκωσε το κεφάλι από το γραφείο του. Άσε να μαντέψω, πάλι παράξενη συμπεριφορά, ρώτησε. Η Κορνέλια ήθελε να μάθει αν αντέχω οικονομικά σαμπάνια. Χριστέ μου, έκανε εκείνος, και θα πας όλα αυτά. Φυσικά. Είναι οικογένεια, απάντησα. Ο Γιώνας κατέβηκε τους ώμους και ξαπλώθηκε στην καρέκλα. Οικογένεια που σε θεωρεί ξεγραμμένο. Οικογένεια που με βρίσκει βαρετό και ξεγραμμένο, διόρθωσα, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Ξέρεις τι θα έλυνε τα πάντα, αναρωτήθηκε. Η αλήθεια. Ακριβώς. Ύστερα οι ερωτήσεις, το ξαφνικό ενδιαφέρον, τα τηλέφωνα μόλις χτυπήσει ο ελεγκτής της εφορίας ή καταθέσει μια καταγγελία ο γείτονας, τα μισόλογα που μοιάζουν με παράκληση και οι ανεπίσημες προσδοκίες που θεωρούνται αυτονόητες. Η ανωνυμία είναι και ένας τρόπος ασφάλειας, του είπα, και ο Γιώνας συμφώνησε με ένα νεύμα. Όποιος δουλεύει σίγμα, αυτό το χώρο το καταλαβαίνει γρήγορα. Μόλις οι άλλοι πιστέψουν ότι έχεις μια πλάτη,
να τους ανοίξει τις πόρτες, σε βλέπουν πια όχι ως άνθρωπο, αλλά ως εργαλείο, και τα εργαλεία χρησιμοποιούνται. Το Σάββατο ξημέρωσε με εκείνο το σπάνιο, καθαρό βορειογερμανικό φως που σε κάνει να ξεχνάς ότι βρίσκεσαι στο Βόρειο Πόλο. Ουρανός γαλανός, αέρας καθαρός, 23 βαθμοί, η μέρα που ακόμα και ο Elvas Lambi και η Hafen City δείχνει σαν να έχει στολιστεί αποκλειστικά για το Instagram. Έκανα την εμφάνισή μου προσεκτικά, αλλά όχι με τον τρόπο που περίμεναν οι δικοί μου. Απαραίτητη προφύλαξη. Κανένα λογότυπο, καμία εμφανής μάρκα, τίποτα που να φωνάζει, κοίτα με. Φόρεσα ένα απλό σκούρο μπλε αέρινο φόρεμα παραλίας πάνω από μαύρο λόσωμο μαγιό, και όλα από H&M. Ουσιαστικά, διακριτικά, ακριβώς ο μικρομετόνο τι ανέμεναν από μένα. Στο χώρο αποσκευών του Honda μου, του ίδιου που οδήγησα χρόνια και έγινε απόδειξη της ταπεινής μου ζωής στις οικογενειακές συγκεντρώσεις, υπήρχε ένα ξύλινο κυβότιο. Μέσα, μια φιάλη σαμπάνιας που η Κορνέλια ούτε καν θα μπορούσε να προφέρει χωρίς να σφίξει τα βλέφαρά της. Δίπλα της, ένα δεύτερο κλειδί. Ποτέ δεν ήμουν παρορμητικός με τα χρήματά μου. Ναι, ο μισθός μου ήταν άνετος και υπήρχαν μπόνους επίδοσης. Όμως η ουσιαστική διαφορά προέκυψε από επιλογές που δεν βγάζουν φωτογραφία. Μετά την οικονομική κρίση, αγόρασα φτηνά, επένδυσα με συνέπεια και έζησα λιτά, ενώ γύρω μου πολλοί φρόντιζαν με δόσεις leasing να διατηρούν την όψη ευημερίας. Σιωπηρά, μέσα στα χρόνια, αγόραζα την ελευθερία μου χωρίς κανείς να το καταλάβει. Το 2010 απέκτησε ένα ταπεινό διάρρη, τότε που όλοι μιλούσαν ακόμη για κρίση. Έπειτα ακολούθησε ένα δεύτερο ακίνητο και ύστερα ένα τρίτο, και η κουκίδα μου στο χάρτη της πόλης μεγάλωνε, μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Στην καρδιά του καλοκαιριού, όταν οι ήλιοι στέλνουν τις ακτίνες τους πάνω από τη θάλασσα, βρέθηκα στο λιμάνι της Σαντορίνης, όπως το είχε υποσχεθεί η Κορνίλια. Όχι, δεν ήμουν εκεί για να διηγηθώ εντυπωσιακές ιστορίες σε μία από τις πολλές κοκτέιλ πάρτι, αλλά για να βιώσω την πραγματικότητα όσο λειτουργούν μακροχρόνια, κρυμμένα πίσω από μια βιτρίνα πολυτέλειας. Αν και είχα επενδύσει νωρίς σε τεχνολογία, πριν το startup γίνει κοινός όρος, και είχα τοποθετήσει χρήματα σε ασφαλή επενδυτικά ταμεία, εκείνη την ημέρα αποφάσισα να κρατήσω χαμηλό προφίλ. Οι προσδοκίες, όπως ήξερα, είναι επικίνδυνες. Η επιλογή ενός απλού αυτοκινήτου και τα διακριτικά ρούχα μου ήταν στρατηγική, όχι δείγμα ταπεινοφροσύνης. Το γιότ που έφτασα να δω δεν ήταν ένα απλό κυρία καπρίς. Ήταν μια καθαρή οικονομική απόφαση, την οποία είχα ζυγίσει πολλές φορές προτού υπογράψω το χαρτί. Βλέπεις, πίσω από κάθε κίνηση μου δεν υπήρχε ρομαντισμός, αλλά μόνο έλεγχος. Μόλις τα νούμερα με ικανοποίησαν, ήρθε και η ηρεμία. Μπαίνοντας στο λιμάνι, παρατήρησα τα πολυτελή σκάφη να έλκουν τα βλέμματα των περαστικών. Πολυτελή σκάφη, γυαλιστερές επιφάνειες, και άνθρωποι ντυμένοι με φινέτσα κρατούσαν ποτήρια σαμπάνια στα χέρια τους, αν και δεν είχε περάσει ούτε καν η δεύτερη ώρα της ημέρας. Αναζήτησα τον αριθμό του σκάφους που μου είχε στείλει η Σαλίν, και μόλις το αντίκρισα, εστάλει ένα κύμα αναγνώρισης. Με τις λία γραμμές του, το άζαματ μου μιλούσε σε μια γλώσσα που όλοι κατανοούσαν. Σαν να έλεγε, έφτασες. Ένας υπηρέτης, ντυμένος με ένα λευκό πόλο, μου έκανε ένα συνοπτικό νεύμα. Δεν με ήξεραν ως την ανιψιά της Κορνίλια, αλλά σαν τη γυναίκα που πληρώνει τους λογαριασμούς χωρίς να ρωτάει. Ανεβαίνοντας στο σκάφος, οι βλεμματικές παρατηρήσεις γύρω μου ήταν αναπόφευκτες. Όμορφοι άνθρωποι, ακριβά γυαλιά ηλίου, και ποτά που φαίνονταν να κρατάνε τη γεύση του διαστήματος. Ήταν μια δική τους μικρή κοσμική πραγματικότητα, που θεωρούσε εαυτόν σημαντικό. Η Κορνίλια εμφανίστηκε ξαφνικά, με τα μάτια της να σκανάρουν το χώρο για πιθανές αμήχανες καταστάσεις. Με μια ματιά που δεν δικαίωσε αλλά και δεν δίκασε, μου έδωσε αέρα φιλία στα μάγουλα. «Μάρα, γλυκιά μου», είπε. «Πώς τα πήγες?» «Η πλοήγηση πήγε καλά», απάντησα, καθώς εκείνη απαντούσε με την αδιαφορία της επιτυχίας. Η Σαλίν επέλεξε αυτό το σκάφος για τα γενέθλιά της. 3 μέρες, πλήρωμα, τα πάντα συμπεριλαμβάνονται. Και καθώς γινόταν ανέκφραστο το πόσο είχε φροντίσει ο Φόλκα να την κακομαθαίνει, ένιωσα να ρέει γύρω μου ένα αίσθημα καταπίεσης, αλλά και ατελείωτης αίσθησης ελευθερίας. Ο κόσμος αυτός, όπως και αν τον έβλεπα, είχε πάντα κάτι να κρύψει, και εγώ ήμουν αποφασισμένη να το εξερευνήσω. Όταν η Κορνέλια άρχισε να μιλάει, το βλέμμα της έλαμπε. «Εδώ είναι όλοι οι κρίσιμοι παίκτες, και ίσως εμφανιστεί και κάποιος από την τηλεόραση», λένε. Η φωνή της χαμήλωσε σε μυστικιστικό τόνο, σαν να περιέγραφε σκηνή από αστυνομικό φάκελο γεμάτο ύποπτες τραπεζικές κινήσεις, πλασματικές εταιρείες και τιμολόγια που ποτέ δεν υλοποιήθηκαν νούμε, το γραφείο λογιστή, ως πανάκια απέναντι σε κάθε ερώτηση. Από το σαλόνι ξεπρόβαλε η Φαμπιέν φορώντας το μαγιό της, λάμποντας περισσότερο τα φωτορεπορτάζ. Δίπλα της, ο Νίκλας, ο σύζυγός της, περιφερόταν με τη βαρεμάρα ανθρώπου που θεωρεί πολυτέλεια κάθε δραστηριότητα. Η Φαμπιέν πέταξε μια θερμή αγκαλιά και η χαιρετούρα της θύμιζε παράσταση για το κοινό. «Ήρθε σιγματάφ, αλήθεια. Πώς πάει η δουλειά στο γραφείο?» Με ένα νεύμα την ενημέρωσα, και στη συνέχεια γύρισε την ερώτησή μου προς αυτήν. «Και η φιλανθρωπική σεζόν?»
Τον τρώει ο κόπος, αλλά νιώθεις ολοκληρωμένος, αναστέναξε. Πρόσφατα διοργανώσαμε μια γκαλά για εκπαιδευτικά προγράμματα, 300.000 ευρώ. Το είδε το περιοδικό της πόλης. Πρέπει να επιστρέφουμε όμικρον με τόνο ότι έχουμε, να στηρίζουμε τους λιγότερο τυχερούς. Με έσφιξε στον αγκώνα της και πέταξε την ερώτηση κλασική. Χρειάζεσαι τα οικονομικά να τραβήξουν? Ξέρω πόσο ακριβή είναι η ζωή στο Αμβούργο και ο κρατικός μηχανισμός. Μου πρόσφερε βοήθεια με τέτοια βεβαιότητα, λες και στεκόταν πάνω σίγμα, ένα κατάστρωμα αξίας εκατομμυρίων που εκείνη θα είχε πληρώσει χωρίς δεύτερη σκέψη. Ένα αχνό χαμόγελο αρκούσε. Ευχαριστώ, είμαι μια χαρά. Κατέφυγα στην Πρίμνη, όπου το βλέμμα μου έλειωνε την επιφάνεια της θάλασσας μακριά απ' ταφ, αστραφτερά φλάς και τις επιτηδευμένες χειραψίες. Ήταν το καταφύγιό μου, παρατήρηση αντιεμφάνισης, ανάλυση αντιπαραστάσεων. Έτσι δουλεύω πάντα, πρώτα βλέπεις, μετά αποφασίζεις. Η βραδιά είχε στηθεί σαν σκηνικό κοινωνικών δικτύων, σαμπάνια να σερβίρονται με πυρετόδη ρυθμό, σαν κάθε ποτήρι να καλύπτει το κενό απ' το προηγούμενο. Ο μπουφές, λες κι ήταν διακοσμητικό στοιχείο, με πιάτα τοποθετημένα με τέτοια τέχνη που φάνταζαν ακίνητα. Οι καλεσμένοι γνώριζαν ακριβώς σε ποιο πλάνο θα χαμογελάσουν. Η σελήνη γλιστρούσε ανάμεσά τους όπως η μαέστρος μιας χορογραφίας. Γέλιο εδώ, ομαδική φωτογραφία εκεί, κάντε σαν να τσουγκράτε ξανά, γιατί το φως δεν είναι τέλειο. Και πάντα δίπλα της η Κορνέλια, σαν ανεξίτηλο σκιώδες χέρι, ένωνε πρόσωπα και συζητήσεις που ίσως οδηγήσουν σε εταιρική συνεργασία, χορηγία ή τραπεζικό deal. Ήταν η δουλειά της να πουλάει μια ζωή λαμπερή και ζηλευτή. Μα κάτω απ' την επιφάνεια, τα πάντα ήταν προσποιητά. Το γιότ, ο κατάλογος των προσκεκλημένων, ακόμα και η μουσική, χαμηλωμένη ώστε να είναι μοντέρνα αλλά όχι ενοχλητική. Μια παράσταση που όλοι υποκρίνονταν πως ήταν αληθινή. Για χρόνια ολόκληρα με λυπόταν η οικογένεια σαν να είχα δήθεν, κανονική, δουλειά. Σχεδόν στις 4 το απόγευμα, η Κορνέλια επέστρεψε ξανά στο πλευρό μου. Δίπλα της στάθηκε μια κομψή κυρία ντυμένη σε ανοιχτό κρέμ φόρεμα, τόσο ακριβό, που δύσκολα θα έδειχνε δίπλα του ακόμα και μια ρητίδα. Μάρα, αυτή είναι η Βαλερή Μπλούμπεργκ, με σύστησε η Κορνέλια. Είναι η ανιψιά μου, δουλεύει στο Σταρτ. Η Βαλερή χαμογέλασε ευγενικά, αλλά τα μάτια της ήταν αλλού. Τι υπέροχο, είπε, σαν να έπρεπε να κάνει follow-up ερώτηση, μα δεν βγήκε τίποτα. Πήρα ανάσα και απάντησα πως εργάζομαι στη LKE, σε οικονομικές έρευνες. Το πλατή, που εξτόμησε ήταν ακριβώς εκείνο το που σημαίνει, κανένα ενδιαφέρον, ελπίζω να μην έχεις κι εσύ. Η Κορνέλια πετάχτηκε για να σώσει την κατάσταση. Η Μάρα είναι απίστευτα αφοσιωμένη, είμαστε τόσο περήφανοι για εκείνη, ουαν και, βέβαια, δεν είναι ο πιο εύκολος δρόμος. Η Βαλερή χειροκρότησε τόσο διακριτικά, λες και επρόκειτο για το έργο ενός παιδιού σε σχολική έκθεση. Κάποιος πρέπει να το κάνει, πρόσθεσε, και ξαναγύρισαν σε συζήτηση για εξοχικά, καλοκαιρινά ιδιωτικά σχολεία και το δίλημμα, Νότια Γαλλία ή Νότια Γερμανία. Μένω στο πίσω μέρος του σκάφους, παρακολουθώ τον ήλιο να κατεβαίνει, να βάφει τον Έλβα Χρυσαφένιο ένας τέλειος, δωρεάν φίλτρο από τη φύση. Εκεί, μέσα σε αυτή την ησυχία, πήρα την απόφαση. Δεν ήταν πια θέμα του να με υποτιμούν, το είχα αποδεχτεί χρόνια τώρα. Ήταν η κούραση της συνεχούς επιτίδευσης, να βλέπω την οικογένειά μου να χτίζει φαντασίες για τον εαυτό της και να υποβαθμίζει κάθε τι που δεν τέριαζε στο στενό του σκαλούπι. Να είμαι πάντα εγώ αυτή που χαμογελά, αποφεύγει, συρρυκνώνεται, για να λάμπουν οι άλλοι. Έβγαλα το κινητό και πήρα το Γιώνας. Κέρν, είμαι έτοιμη. Απέχεις από τα μετανιωμένα, γέλασε εκείνος. Θυμάσαι τι λέγαμε προχθές? Μια μικρή παύση, και έπειτα το νόημα της φωνής του, το πάσω στο τέλος. Το παλεύω, είπα. Θέλω 2 κλήσεις, λιμενάρχη και εταιρεία ασφαλείας. Θέλω ως τις 5 να φέρουν όλα τα χαρτιά επάνω, βεβαίωση καταχώρησης, άδεια εκδήλωσης, ομικρομετώνω τι χρειάζεται. Και θέλω να φαίνεται επίσημο. Εντάξει, σκούπισε τη μύτη του από απόσταση. Θα γίνει άψογα. Λίγα λεπτά αργότερα μου έστειλε απλώς ένα, ολοκληρώθηκε. Ήξερα πως απλώς περίμενα τη στιγμή που όλα θα ξεκινούσαν. Στις 5, οι περισσότεροι καλεσμένοι είχαν φτάσει στο σημείο όπου η σαμπάνια γεννά αυτοπεποίθηση και κάνει τους ανθρώπους να μιλούν πιο δυνατά, όμικρον με τόνο, τι θα τολμούσαν κανονικά. Η Κορνέλια βρισκόταν στην πλώρη, λες και είχε χτίσει το σκάφος με τα ίδια της τα χέρια, δείχνοντας τα μαξιλάρια, την μπάρα, τις καμπίνες. Την ίδια ώρα πρόσεξε τη Σελένη απέναντι, να με παρατηρήσει γανά. Διστακτικά κατέβηκε τα σκαλιά και ήρθε προς το μέρος μου. Το βλέμμα της ήταν ξαφνικά ανθρώπινο, σχεδόν ανασφαλές. Όλα καλά, ψιθύρισε. Είσαι τόσο ήσυχη. Πάντα έτσι είμαι, απάντησα με έναν αναστεναγμό. Εκείνη έκοψε μια στιγμή κοιτώντας τα χείλη της, δάγκωσε το κάτω χείλος, και η σιωπή ανάμεσά μας ήταν πιο δυνατή και από τη μουσική της βραδιάς.
Μέρος 8 από 12. Άκου. Ξέρω ότι η μητέρα μου μπορεί να είναι πολύ εγωκεντρική με το χρήμα και το στάτους, αν και αν έχει πει κάτι. Πάντα λέει κάτι, όπως είπα ήρεμα. Η Σελίν αναστέναξε. Δεν θα έπρεπε να το αντέχεις αυτό. Εγώ έχω συνηθίσει. Δεν θα έπρεπε να έχει συνηθίσει. Γύρισε το κεφάλι της για μια στιγμή, σαν να προσπαθούσε να βρει τις σωστές λέξεις. Της λέω συνεχώς πόσο σημαντική είναι η δουλειά σου, ότι δεν είναι όλα λογότυπα και ακολούθη. Σου ακούει. Όχι ιδιαίτερα. Η Σελίν γέλασε, αλλά ο ήχος δεν ήταν χαρούμενος. Νομίζει ότι αν δεν κερδίζεις τουλάχιστον 1.000.000 και δεν το δείχνεις σε όλους, τότε δεν είσαι πραγματικά επιτυχής. Είσαι κουρασμένη από αυτό, έτσι? Κάποιες φορές. Σήκωσε τους ώμους της και παρόλα αυτά κάνω αυτό εδώ. Γιατί? Τι ρώτησα. Η Σελίν με κοίταξε. Ειλικρινά τώρα. Γιατί μπορώ, γιατί το έχω μάθει και γιατί αξίζει. Τα είπε γρήγορα, σαν να προσπαθούσε να δικαιολογηθεί. Πέρυσι, με συνεργασίες και συμφωνίες, έβγαλα σχεδόν 4.000 ευρώ. Αυτό είναι εντυπωσιακό, είπα. Αυτή έκλεισε τα μάτια της. Το εννοείς? Ναι, έχεις χτίσει κάτι. Είναι δουλειά και ταλέντο. Είδα να χαλαρώνει. Ευχαριστώ. Καμιά φορά νομίζω ότι κανείς δεν το παίρνει στα σοβαρά, σαν να μην είναι πραγματική δουλειά. Κούνησα το κεφάλι μου. Καλώς ήρθες στο κλαμπ. Η Σελίν χαμογέλασε για λίγο. Σωστά, δεν είμαστε και τόσο διαφορετικές, απλά επιτυχείς με διαφορετικούς τρόπους. Αυτό είναι πολύ διπλωματικό. Το ασκώ, είπε, έτοιμη να πει κάτι περισσότερο, όταν η φωνή της Κορνέλια διέκοψε τη συζήτηση. Μάρα, καλή μου, έλα λίγο εδώ. Πλησίασα. Η Κορνέλια στεκόταν με τη Βαλερή και άλλες δύο γυναίκες, όλες κρατούσαν ποτήρια στο χέρι, όλες μιλούσαν με εκείνη την ημιφωναχτή τόνο που είναι φτιαγμένος για να ακουστεί. Μόλις μιλούσαμε για το πόσο υπέροχο είναι αυτό το σκάφος, είπε η Κορνέλια. Και η Βαλερή ρώτησε ποια από εμάς έχει τι. Χαμογέλασε προς το μέρος μου. Πολύ πλατιά. Πού είναι το δικό σου, Μάρα? Η ερώτηση δεν ήταν περίεργη. Ήταν μια πρόκληση. Όλες ήξεραν πως σε λίγο δεν θα έπρεπε καν να έχω. Στον κόσμο τους, το πολύ που θα μπορούσα να αποκτήσω θα ήταν μια λέμβος, αν ήμουν υπερβολικά σπάταλη. Δεν το έχω μόνιμα εδώ, είπα αργά. Η Βαλερή σήκωσε τα φρύδια. Έχει σκάφος. Η Κορνέλια γέλασε. Αυτός ο γέλας είναι σαν μαχαίρι, μόνο που είναι βαμμένος με λαμδαγιώτα πιγκλός. Ω! Βαλερή, αυτό είναι πιο πολύ το χιούμορ της Μάρας. Η Μάρα είναι πολύ πρακτική. Πολύ προσεκτική με τον προϋπολογισμό, έτσι δεν είναι, αγάπη μου? Πολλά κεφάλια στράφηκαν προς το μέρος μου. Οι συζητήσεις σταμάτησαν, γιατί οι άνθρωποι έχουν το ένστικτο να καταλαβαίνουν πότε κάποιος είναι έτοιμος να υποβληθεί δημόσια σε μια δοκιμασία. Η Κορνέλια υπέδειξε το απλό φόρεμά μου για την παραλία. Και αυτό, είπε πιο δυνατά από μικρομετόνο, τι χρειαζόταν. Αυτή να το πούμε, το αγοράζεις από κάτι φθηνές αλυσίδες. Κάποιοι άνθρωποι γέλασαν αμήχανα, όχι γιατί ήταν αστείο, αλλά επειδή δεν ήξεραν πώς να αντιδράσουν. Η Σελίν πλησίασε τη μητέρα της. «Μαμά», είπε σιγανά. «Παρακαλώ». Η Κορνέλια την κοίταξε με απορία. «Τι έχεις?» Τομέας 9 από 12. Εκείνη τη στιγμή, η πλευρική πόρτα του καταστρώματος άνοιξε και ένας άντρας με σκούρα επαγγελματική στολή εμφανίστηκε, κρατώντας μια χαρτοφύλακα στο χέρι του. Το βλέμμα του έδειχνε ότι θα προτιμούσε να είναι κάπου αλλού, αλλά ήταν επαγγελματίας αρκετά ώστε να μην το δείξει. «Συγγνώμη», είπε, απευθυνόμενος στη γυναίκα που αποτελούσε το κέντρο της προσοχής. «Η κυρία Χάινεμαν». Οι κεφαλές γύρω του γύρισαν σχεδόν μηχανικά. Η Κορνέλια τσίμπησε το βλέμμα της. «Ναι», απάντησα εγώ, με μια ανήσυχη αίσθηση. Ο άντρας μου παρέδωσε τη χαρτοφύλακα. Γκρέγκορ Ντερέξ, λιμενάρχης. Ορίστε τα έγγραφα για την παράταση του χώρου λιμενισμού και η επιβεβαίωση για τη σημερινή εκδήλωση. Χρειάζομαι μια υπογραφή από την ιδιοκτήτρια. Η λέξη «ιδιοκτήτρια» έπεσε στο κατάστρωμα όπως μια πέτρα σε ήρεμο νερό. Η Κορνέλια πάγωσε. «Πώς?» ψέλισε σαστισμένα, ενώ η Σελίν κατάπιε σφιχτά. «Μαμά», είπε δειλά. «Αυτό είναι το σκάφος της Μάρας». Η σιωπή ήταν απόλυτη. Ακόμη και η μουσική από τα ηχεία φάνηκε να διστάσει για μια στιγμή. Η Κορνέλια κράτησε το ποτήρι της στον αέρα, λες και είχε ξεχάσει πώς να το χειρίζεται. «Όχι, αυτό δεν μπορεί να είναι αλήθεια». Παρά την αναταραχή, πήρα το στυλό, υπέγραψα και της το παρέδωσα πίσω. Ο Γκρέγκορ κούνησε το κεφάλι του με ευχαρίστηση και μουρμούρισε μια καληνύχτα, φεύγοντας σαν να είχε αντιληφθεί ένστικτα ότι μόλις είχε φέρει στην επιφάνεια ένα οικογενειακό δράμα.
Ο Φαμπιέν βρισκόταν λίγα βήματα πιο πίσω, με το χέρι του να καλύπτει το στόμα του. Ο Νίκλας ξαφνικά φάνηκε ιδιαίτερα ξύπνιος. Το ποτήρι της Κορνέλια γλίστρησε από τα χέρια της. Έπεσε, όχι με δραματικό τρόπο, αλλά κυλούσε αργά και κόστησε με έναν ήχο που ακουγόταν σαν μικρή πυροβολισμός. «Μάρα», ψιθύρισε η Κορνέλια. «Τι είναι αυτό?» Την κοίταξα κατάματα. «Αυτό είναι το σκάφος μου». «Από πότε?» ρώτησε. 19 μήνες, της είπα. «Υπέγραψα το Νοέμβριο πριν από 2 χρόνια». Η Σελήν σκούπισε το μέτωπό της, φαίνεται πως προσπαθούσε να κατανοήσει αν όλα αυτά ήταν αληθινά. «Το έμαθα την προηγούμενη εβδομάδα», είπε με τράνταγμα στη φωνή της, όταν διοργάνωνα την εκδήλωση. Η Μαρίνα κάλεσε για οφειλές και μια κυρία Χάινεμαν μου ανέφερε τα πάντα. Νόμιζα ότι ήταν λάθος μέχρι που μου έστειλαν την καταχώρηση. Η Βαλερή απομακρύνθηκε λίγο, σαν να είχε αλλάξει το έδαφος κάτω από τα πόδια της. «Αλλά πώς?» ρώτησε η Κορνέλια. «Εισέπνευσα βαθιά, για να ηρεμήσω τη στιγμή». «Γιατί δεν είμαι η υπάλληλος που νομίζετε», απάντησα, κοιτώντας τους ωραίους ανθρώπους που βρίσκονταν γύρω μου, τις ακριβές τους γυαλιά, τα στόματα τους που άρχισαν να ανοιγοκλίνουν. «Είμαι διευθύντρια εγκληματολογικών ερευνών», είπα με καθαρή φωνή. «Αναπληρώτρια διευθύντρια χρηματοοικονομικών ερευνών στο LKA Αμβούργου. Οικονομικό έγκλημα, ξεπέρασμα χρημάτων, απάτη, διαφθορά. Επικεφαλής σε διαδικασίες, διαχειρίζομαι ομάδες και συντονίζομαι με την εισαγγελία, και ναι, κερδίζω πολύ καλά. Ο βασικός μου μισθός κυμαίνεται σε 6 ψηφία, ανάλογα με τα επιδόματα που λαμβάνω, και τα τελευταία χρόνια υπήρξαν και μπόνους απόδοσης. Τίποτα από αυτά δεν έχει τη λάμψη που νομίζετε, αλλά είναι σταθερό, προγραμματισμένο και ειλικρινές». Το σαγόνι του Φαμπιέν έπεσε. «Εσύ, που είπες ότι είσαι ερευνήτρια?» «Είμαι», δήλωσα. «Απλά δεν βρίσκομαι στην αρχή της αλυσίδας». Η Κορνέλια με κοίταξε, λες και μόλις είχα καταργήσει τη βαρύτητα. «Αλλά οδηγείς αυτό το Χόντα?» «Ναι», απάντησα, «γιατί είναι αξιόπιστο. Δεν θέλω να ασχολούμαι με αυτοκίνητα». Μέρος 10 από 12. Η επιθυμία μου να ασχοληθώ με εγκληματίες ήταν ολοφάνερη, αλλά η Βαλερή με διέκοψε, δείχνοντας με αμηχανία το μαγιό μου. «Άνετα ρούχα», της είπα. «Εγώ περνάω την εβδομάδα σε κοστούμια, ειδικές στολές και επαγγελματικές συζητήσεις. Το Σαββατοκύριακο ντύνομαι για εμένα, όχι για τις φωτογραφίες». Η Βαλερή κλείρει το λαιμό της. «Μίλησες για ξέπλυμα χρημάτων?» «Ναι», απάντησα. «Και, αλήθεια, δεν είναι λίγο ειρωνικό? Βρίσκομαι εδώ, με κοροϊδεύουν για τα φθηνά ρούχα μου, ενώ στην πραγματικότητα κυνηγάω τους μηχανισμούς που χρηματοδοτούν αυτόν τον κόσμο του λιμανιού». Ο Κορνήλιος καθόταν σε ένα παγκάκι σαν να του είχαν κόψει τα γόνατα. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό και ταυτόχρονα κατακόκκινο, σαν το σώμα της να μην μπορούσε να αποφασίσει αν θα κρυώνει ή θα καίγεται. «Μήνες», επανέλαβε, κοιτάζοντας μπροστά της σαν να ήταν σε κατάσταση σοκ. «Και ποτέ δεν το ανέφερες?» «Δεν ρωτήσατε ποτέ», της απάντησα. «Σας ρωτήσαμε αν είσαι σε καλή οικονομική κατάσταση», ψέλισε ο Φαμπιέν. «Ναι, και μου προσφέρατε βοήθεια για να φέρω σαμπάνια», είπα. Η Κορνήλια κοίταξε ψηλά, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. «Σου είχα προσφέρει να σου φέρω σαμπάνια. Και μου υπενήχτηκες ότι δεν μπορώ να ντυθώ κατάλληλα», συμπλήρωσα ψύχραιμα. Η Σελήν στεκόταν εκεί, φαινόταν έτοιμη να λιποθυμήσει. Τα μάτια της γυάλιζαν, αλλά κρατιόταν. «Μάρα, λυπάμαι τόσο πολύ». «Δεν το ήξερα». «Δεν μπορούσες να το ξέρεις», της είπα. «Ποτέ δεν θέλατε να με δείτε». «Αλλά γιατί?» ψιθύρισε η Βαλερή. «Αν είσαι τόσο επιτυχής, γιατί δεν το λέτε σε κανέναν?» Τίναξα ελαφρά τους ώμους μου. «Δεν χρειάζομαι αναγνώριση, γιατί η δουλειά μου δεν βασίζεται στο αν με αναγνωρίζουν οι άνθρωποι. Το αντίθετο, γνωρίζω πολύ καλά τι μπορεί να συμβεί όταν οι άνθρωποι νομίζουν ότι τους παρέχω κάτι». Η Κορνήλια σκούπισε το πρόσωπό της με τρεμάμενα χέρια. «Είμαστε οικογένεια». «Οικογένεια που με θεωρούσε περίπτωση έκτακτης ανάγκης για 16 χρόνια», απάντησα ήρεμα. «Οικογένεια που με λυπόταν γιατί δεν είχα έναν συγκεκριμένο τρόπο ζωής, ενώ εγώ είχα δημιουργήσει μια ζωή που μου ταιριάζει». Η Σέλεν ξέσπασε σε αργά λυγμούς. «Γιόρτασα ένα πάρτι στο σκάφο σου, χωρίς να το ξέρω». «Ναι», είπα, «και το δάνεισα γιατί είχες γενέθλια. Η Μαρίνα μου δίνει άδειες εκδήλωσης. Όταν σας είπαν ότι ψάχνω για χώρο, συμφώνησα χωρίς κανένα λογαριασμό. Ήταν δώρο». Οι λέξεις διέσχισαν την παρέα σαν κύμα ανακούφισης. Ο Φαμπιέν έγινε χλωμός. «Ω Θεέ μου», ψιθύρισε η Κορνήλια. «Ω Θεέ μου, Μάρα». Περισσότεροι καλεσμένοι πλησίασαν, φτιάχνοντας έναν χαλαρό μισό κύκλο από ακριβούς ανθρώπους που ξαφνικά δεν ήξεραν πώς να συμπehave. Κάποιοι με κοίταξαν σαν να ήμουν ξαφνικά σημαντικοί.
Άλλοι έστρεψαν το βλέμμα τους, σαν να φοβούνταν. Μπορούσα να διαβάσω στα βλέμματά τους όσα μόλις πριν σκέφτονταν. Τι θα συμβεί τώρα, ρώτησε αθόρυβα η Σελήν. Την κοίταξα. Στο πρόσωπό της, για πρώτη φορά μετά από χρόνια, υπήρχε κάτι που δεν φαινόταν επιτηδευμένο. Τώρα γιορτάζεις τα γενέθλιά σου, είπα, κοιτάζοντας το πλατή χαμόγελό της που έκανε ποζάρι για τις φωτογραφίες. Τα φλας άστραφταν, τα ποτήρια σήκωναν το ποτό στον αέρα και εκείνη γέλαγε, απολαμβάνοντας τη βραδιά σαν να μην υπήρχε τίποτα πιο σημαντικό. Το δώρο, ακόμα τυλιγμένο, παρέμενε μυστήριο. Η Κορνέλια ξεφύσηξε, ένα μείγμα γέλιου και κλάματος. Σε έχω πάνω στο δικό σου σκάφος, ψιθύρισε, τα μάτια της θολά. Κι όμως, ντρέπεσαι τόσο πολύ. Ξεχύλισαν τα δάκρυα. Όλα αυτά τα χρόνια σε λυπόμουν, συνέχισε, σχεδόν αυτοματισμένα. Πίστευα πως έκανες τις πιο λανθασμένες επιλογές. Με ένα ανέκφραστο νεύμα της χεριού της προς τη γιορτινή θαλαμιγό, έδειχνε την αιτία της απορίας της. Είμαι μια χαρά, απάντησα ήρεμα. Πολύ περισσότερο από μικρομετώνω, τι νομίζεις? Μα γιατί δεν μας το είπες, με ρώτησε, θίγοντας το θέμα που πάντα επιμένει να τεινάζει τη σιωπή σαν λάκτισμα. Είχα έτοιμη την απάντηση από την ώρα που ησύχασα μετά από το τηλεφώνημα στο Γιώνας. Δεν μας άφησες ποτέ χώρο, είπα. Όλες οι συζητήσεις περιστρέφονταν γύρω από εσάς, τα ταξίδια σας, τις συμφωνίες σας, τις επιτυχίες σας, τις ανησυχίες σας. Πιο μικρομετώνω τι έλεγα εγώ, κατατάσσονταν αμέσως τα στερεότυπά σας, μέχρι να ταιριάξει ξανά στο δικό σας πλαίσιο. Αν σας έλεγα τα πάντα, θα τα θεωρούσατε απλώς δουλειά, γιατί έτσι σας βολεύει. Πότε ήταν η τελευταία φορά που με ρωτήσατε σιγματάφ, αλήθεια πως είναι η δική μου δουλειά? Και όταν σας απαντούσα, ακούγατε σιγματάφ, αλήθεια. Όχι μόνο από ευγένεια. Σιωπή. Δεν είμαι θυμωμένος, πρόσθεσα. Έκανα επιλογές που μου ταιριάζουν, ιδιωτικότητα, ασφάλεια, ηρεμία. Εσείς διαλέξατε ορατότητα, κύρος, την ανάγκη να νιώθετε σημαντικοί. Δύο τρόποι ζωής, αλλά εσείς βάλατε το δικό σας μέτρο ως μονάδα σύγκρισης. Η Κορνέλια μύρισε. Σε υποβάθμισα. Όχι, είπα με σταθερή φωνή. Εσείς με υποθέσατε μικρό. Ήξερα πάντα την αξία μου. Το πρόβλημα δεν ήταν ποτέ δικό μου. Ήλιος έπεφτε αργά πίσω από τις γερανογέφυρες και τις γραμμές της Haven City, ο ουρανός καρφώθηκε σε χάλκινο. Τα φώτα της πόλης καθρεφτίζοντας τα σκοτεινά νερά, κι ήταν σχεδόν ρομαντικό, αν δεν είχε μόλις διαλυθεί μια οικογενειακή ψευδαίσθηση. Η γιορτή συνεχιζόταν, μα η ατμόσφαιρα είχε αλλάξει. Οι παρέες μίκριναν, τα λόγια αποκτούσαν παύσεις, φρόνιμες αποστάσεις. Κάποιοι πλησίασαν με ειλικρινές ενδιαφέρον, πώς τρέχει μια έρευνα για ξέπλυμα χρήματος, πώς ξεχωρίζεις εταιρείες φαντάσματα. Οι ερωτήσεις δεν θύμιζαν πια, πόσο ενδιαφέρον, αλλά, τι φοβάσαι σε τέτοια δουλειά? Ένας άντρας που πριν μόνο μιλούσε για τις επενδύσεις του, ήθελε να μάθει αν υπάρχει κίνδυνος. Μια γυναίκα ζήτησε βοήθεια για έναν καυγά με το φορολογικό, θα μπορούσα να μεσολαβήσω. Χαμογέλασε ευγενικά και είπε αυτό που λέω κάθε μέρα στη δουλειά, αλλά σπάνια στο σπίτι. Όχι. Και, λίγο αργότερα, η Βαλερή προσπάθησε ξανά, σαν να ήταν αυτή η νέα πληροφορία πρόσκληση να ανοίξουμε ξανά το κεφάλαιο. Γύρισε προς το μέρος μου και ψιθύρισε σχεδόν ντροπαλά. Σίγουρα έχεις γνωστούς σε τράπεζες, έτσι? Επαγγελματικά, αλλά αν κάποιος ήθελε να μετακινήσει ένα μεγάλο ποσό νόμιμα, βεβαίως ούσε τι πρέπει να προσέξει. Την κοίταξα με ένα χαμόγελο που δεν άλλαζε. Το σημαντικότερο είναι να μείνει νόμιμο, την προειδοποίησα, και να μην θέτεις ερωτήσεις όταν δεν είσαι έτοιμη να ακούσεις την απάντηση. Γέλασε απότομα, σαν να είχε ακουμπήσει κατά λάθος κάτι καυτό, και σιγά σιγά πήρε απόσταση. Ο Φαμπιέν όμως το έκανε χειρότερο. Μου ψιθύρισε κάτι για ένα γνωστό που είχε χρεωθεί μια μήνυση και ρώτησε αν θα μπορούσα να το εξηγήσω τι εννοεί αυτό. Κούνησα το κεφάλι. Μόνο για μια στιγμή, είναι στη δουλειά μου η πύλη σε όλα όσα δεν επιτρέπονται. Η Σελήν γύριζε γύρω μου, πάντα με το «συγγνώμη» στα χείλη, ανακατεύοντας δάκρυα και γέλια μαζί, σαν να την είχε καταβροχθήσει η ίδια η φάρσα της κατάστασης. Αυτή η βραδιά θα με κυνηγάει, μου είπε, σκουπίζοντας τις τελευταίες σταγόνες. Σου κάλεσα influencer στο σκάφος και η μητέρα μου σε προσκάλεσε. Θεώρησε το δώρο γενεθλίων με μάθημα. Μάθημα γιατί? Ότι οι άνθρωποι δεν κρίνονται από τα αυτοκίνητα, τα ρούχα ή τη φασαρία γύρω τους. Και ότι οι πιο ενδιαφέρουσες ψυχές συχνά είναι αυτές που αγνοείς. Με αγκάλιασε ξανά, αυτή τη φορά σφιχτά. Αλήθεια. Χωρίς κοινό, χωρίς κάμερα. Θέλω να σε γνωρίσω σιγματάφ, αλήθεια, είπε με σπασμένη φωνή. Όχι τη φανταστική εκδοχή που είχα φτιάξει εγώ. Κι εγώ αυτό θα ήθελα, απάντησα. Όταν η νύχτα άρχισε να απλώνει τον μπλε της πέπλο πάνω από τη Μαρίνα, εμφανίστηκε η Κορνελία.
Κρατήθηκε διστακτικά, σαν να είχε ξεχάσει πως αρχίζει μια συζήτηση χωρίς να κάνει πρώτο κομπλιμέντο για κοσμήματα. Μάρα, ψέλισε. Δεν ξέρω πώς να επανορθώσω. Δεν μπορείς να επανορθώσεις αυτό που έγινε, είπα ευθέως. Μπορείς απλώς να το κάνεις διαφορετικά από εδώ και στο εξής. Τα μάτια της γυάλισαν, σαν να φοβόταν ότι θα εξαφανιστώ, και έπειτα μίλησε σχεδόν με αναπνοές. Θέλω να καταλάβω. Τη δουλειά σου, τη ζωή σου, ποια είσαι σιγματάφ, αλήθεια. Τότε κάνε ερωτήσεις, την προκάλεσα. Αληθινές ερωτήσεις. Και άκου χωρίς να συγκρίνεις τις απαντήσεις μου με τα δικά σου σενάρια. Κούνησε καταφατικά το κεφάλι, δεν ήμουν βέβαιη αν θα το εννοούσε και αύριο, αλλά για πρώτη φορά εδώ και αιώνες υπήρχε μια ρογμή ειλικρίνειας. Όταν η παρέα διαλύθηκε σιγά-σιγά, στάθηκα στο πρίμι του σκάφους και κοίταξα με προσοχή το όνομά του, χαραγμένο με κόμψα γράμματα στον καθρέφτη. Λάις Κράφτ, ήσυχη δύναμη. Το είχα βαφτίσει έτσι πολύ πριν υποψιαστώ ότι κάποια μέρα θα γινόταν καθρέφτης και για την οικογένειά μου. Ήσυχη δύναμη. Ακριβώς αυτό ήμουν πάντα. Αποδοτική, επιτυχημένη, δυνατή, χωρίς όμως ανάγκη να το αποδείξω σε κανέναν. Για χρόνια ήμουν αόρατη στα μάτια τους, με υποτίμησαν, με αμέλησαν, με λυπήθηκαν. Μα εγώ ποτέ δεν ήμουν αόρατη στον εαυτό μου. Και στο τέλος, εκείνος είναι ο μοναδικός καθρέφτης που μετράει σιγματάφ, αλήθεια.